Γεια σας μάγκες, και σήμερα παίζουμε Roblox. Εδώ πέρα παίζουμε ένα game που μας λέει ότι είναι No Win Nobby και θα κάνουμε ένα τεράστιο Rage Quit. Αλλά εγώ όση ώρα μπορώ να κάνω βίντεο, δηλαδή 14 λεπτά, που θα είναι το σημερινό βίντεο, βάζω ένα challenge στον εαυτό μου που για μένα είναι πάρα πολύ απλό. Δηλαδή απλώς περνάω easy τα levels αυτή τη στιγμή. Μπορούμε να πάμε 50 level μέσα σε 14 λεπτά περίπου ή 13 που θα κάνουμε βίντεο. Εγώ λέω σίγουρα ναι, και σε πολύ πιο λίγο κιόλας. Προς το παρόν, παιδιά, δεν είναι καθόλου δύσκολο το hobby αυτό. Είναι πανεύκολο, μόνο αυτά τα σπαστικά, τα red poisons είναι κάτι. Αλλά και αυτά, παιδιά, δεν έχουν και τεράστια σημασία. Δηλαδή δεν μπορώ να πεθάνω από αυτά, ξέρω εγώ, ή κάτι, γιατί από εδώ βλέπετε πάνω δεξιά μειώνουν πολύ λίγη ζωή, γιατί καλώς τα έχω ακουμπήσει πάρα πολύ λίγες φορές. Δεν είναι δύσκολο, όχι παιδιά, δεν είναι καθόλου δύσκολο. Πείτε μου αν θέλετε κι άλλα Roblox βιντεάκια, να σας πω την αλήθεια εγώ. Εγώ προσωπικά, άμα ήμουν εσείς, θα ήθελα, γιατί μπορώ να κάνω πάρα πολύ ωραία Roblox βιντεάκια αν το θέλετε κι εσείς. Το κοινό που έχω αυτή τη στιγμή. Αν και δεν παίρνω comments, οπότε δεν νομίζω να έχω καμιά απάντηση. Αλλά δεν πειράζει, παιδιά. Εγώ απλώς το λέω και το ζητάω πάρα πολύ ευγενικά. Αν θες, πες μου και εσύ τη γνώμη σου. Εσύ που βλέπεις αυτό το βίντεο, πες μου τη γνώμη σου. Τι λες, να κάνουμε κι άλλα Roblox βιντεάκια εδώ πέρα, ή θα μας φάνε τη ζωή μας? Δεν ξέρω, εσείς θα μου πείτε. Προς το παρόν είμαι stage 30, οπότε δεν είναι καθόλου δύσκολο το 50. Είμαι εδώ και 2 ολόκληρα λεπτά, οπότε μπορούμε και για 100. Παιδιά, αυτό που έκανα τώρα, μην μου πείτε ότι με νουμπάς και αυτά. Απλώς το έκανα για να γεμίσω ζωή για αργότερα. Γιατί όταν χάνεις εδώ πέρα, η ζωή σου πάει full. Και εδώ πέρα βρήκα ένα hit τα laser, που είναι ακριβώς αυτό που θέλαμε. Δηλαδή, εδώ θέλουμε να πάει λίγο η μπάρα της ζωής κάπου στη μέση, όχι να γίνει κίτρινο. Καταλάβατε τι εννοώ, νομίζω δηλαδή. Ωραία, τα καταφέραμε, παιδιά, και τώρα θα αρχίσουμε να χυλάρουμε, που είναι αυτό ακριβώς που χρειαζόμαστε για να μην πεθαίνουμε γενικότερα. Γιατί όσο χυλάρεις, η ζωή σου, παιδί μου, θα είναι λίγο πιο safe από το να μην έχεις ζωή και να πηγαίνεις κατευθείαν. Θέλεις slide jump. Παιδιά, αυτό εδώ είναι καταραμένο, γι' αυτό και δεν το κουμπάμε. Ωραία, παιδιά, θέλει να πατήσουμε το κουμπί και να πάμε γρήγορα, γιατί πήγε να με κάνει σαμποτάζ το παιχνίδι. Τι έγινε ακριβώς τώρα, τι είναι αυτό? Είναι καταραμένο, παιδιά. Activate all the buttons. Τι βλέπω ακριβώς, μάγκες? Τι είναι αυτό ακριβώς? Activate all the buttons, λέει. Έλα, μου το έπρεπε να δω την ταμπέλα, δηλαδή τόση ώρα. Πρέπει να δω την ταμπέλα, χαίρομαι πολύ ταμπέλα. Παιδιά, αυτό που βάζουν κάτι τρόλ πράγματα στα hobbies για να μας φάνε τις ζωές. Αν παίζετε και εσείς Roblox και γενικά αν παίζετε hobbies στο Roblox, πείτε μου λίγο αν είναι τόσο σπαστικό όσο νομίζω. Παιδιά, το ξέρω ότι ήταν καταραμένο αυτό και το ακούμπησα νομίζοντας πως δεν θα πεθάνω. Οπότε από εδώ και πέρα να προσέχω να μην ακουμπάω καταραμένα πράγματα, γιατί με βγάζουν one hit.
Να, όπως τώρα. Εντάξει παιδιά, τα mechanics που χρησιμοποιούν πολύ σε αυτά τα hobbies είναι όντως για rage quit hobbies. Ώστε είμαι stage 50, δηλαδή πάμε για 100. Τι λέτε? Το έχουμε? Εγώ λέω το έχουμε άνετα. Πάμε για stage 100 και αν προλάβουμε 120. Δεν μας βλέπω για παραπάνω. Πείτε μου αν θέλετε να συνεχίσω κάποια μέρα αυτό το hobby ή σε κάποιο άλλο βίντεο ή οτιδήποτε. Γιατί πιστεύω θα είναι πάρα πολύ ωραίο. Εν τω μεταξύ, μάλλον σήμερα αυτή τη στιγμή που τραβάω αυτό το βίντεο και τη μέρα που θα ανεβεί αυτό το βίντεο, λογικά σήμερα θα βγει και το part 5 από το John Cena Challenge. Οπότε πηγαίνετε να το δείτε. Επίσης αν το βίντεο το Roblox αυτό που βλέπετε δεν ανεβεί σήμερα και ανεβεί αύριο ημέρα Τρίτη συγκεκριμένα και έχει ανεβεί πρώτα το John Cena Challenge Part 5, θα είναι επειδή εγώ, είναι σπαστικό αυτό, θα είναι επειδή εγώ σήμερα δεν θα προλάβω να ανεβάσω βίντεο και αναγκαστικά θα ανεβούν αύριο. Ωραία, πάμε να συνεχίσουμε. Είμαστε 6 λεπτά και το hobby μεγαλώνει και δυσκολεύει. Οπότε δεν νομίζω να το έχουμε για 100. Αλλά εγώ θα το προσπαθήσω. Γιατί είμαι πολύ καλός στα hobbies. Γενικά. Παιδιά, έχω τερματίσει 1000 hobbies ακόμη και να μην το πιστεύετε. Κοιτάξτε εδώ ρε τι έχει κάνει ο τύπος. Θέλει το perfect timing. Watch out, these blocks disappear when board turn red, you will fall. Παιδιά, ήθελε κατευθείαν jump. Δεν είναι easy το συγκεκριμένο block να το περάσεις. Αλλά παιδιά, εδώ πέρα υπάρχουν και κάτι καταραμένες πινακίδες που από όσο καταλάβατε, αν καταλάβατε, αν δεν τις διαβάζεις θα σου φάει τη ζωή σε ένα σημείο. Ωραία, εδώ θέλει slide jump. Και τώρα, κάτσε what. Τώρα που πρέπει να πάω ακριβώς? Από εδώ. Και μετά από εδώ. Τι έχουνε κάνει ρε? Να μας φάνε τη ζωή θέλουνε. Λες και ξέρουνε ότι κάνω αυτό το βίντεο, ξέρω εγώ. Παίζουμε ότι έχει πινακίδα. Θα πρέπει να πάω έτσι. Εντάξει παιδιά, παντού έχει τα κόλπα του. Όποιος το φτιάξε αυτός δεν ήταν και πολύ έξυπνος. Activate all the button λέει φυσικά. Για να πάμε από εκεί. Οπότε εδώ θέλει ένα slide jump. Να πάμε εδώ πέρα. Και έτσι να γυρίσουμε. Έχει κι άλλο button. Από εδώ πέρα. Στο οποίο ανεβαίνεις και το πατάς με τη μούρη. Ωραία, γενικά δεν πολύ καταλαβαίνω το λόγο ύπαρξης αυτού του παιχνιδιού και το σκοπό του. Βασικά ο σκοπός του είναι να σε κάνει να κάνεις rage quit. Κάτι το οποίο σήμερα δεν θα κάνουμε. Αλλά νομίζω ότι το βίντεο θα κλείσει στα 14 λεπτά. Γιατί έχω κάνει rage quit μέχρι τότε. Κάνετε λάθος και είστε πολύ χαζοί. Γιατί αυτό δεν θα γίνει ποτέ εδώ πέρα. Διότι παιδιά, αν δεν το ξέρετε, το YouTube άμα ανεβάζει από mobile όπως και εγώ και δεν κάνεις κάποιο τρελό edit ή κανονικό edit στα βίντεο σου και πας να κάνεις παιδί μου τώρα 15 λεπτά και πάνω βίντεο. Άκουσα και τι πράγματα είναι αυτά, για πείτε μου λίγο. Ήθελα να ξέρω εγώ τι πράγματα είναι αυτά. Παιδιά εντάξει, έχω πάρα πολλά νεύρα ρε, μου έχει φάει τη ζωή αυτό. Αλλά όπως σας είπα, εδώ πέρα δεν φοβόμαστε, γιατί αφού άλλαξα θέμα, άρχισα να χάνω το ρυθμό μου και να μην πηγαίνω προς τα 100. Οπότε,
Παιδιά, και εγώ ήμασταν εδώ πέρα και δεν το ήξερα. Είναι εδώ activate all the buttons. Έπρεπε να το χρησιμοποιήσουμε για να πάμε εδώ και να κάνουμε αυτό. Εντάξει παιδιά, αυτό το παιχνίδι είναι πάρα πολύ παράλογο. Τώρα τι κάνω? Ανεβαίνω εδώ. Παιδιά, αυτό το παιχνίδι είναι τρελά παράλογο. Εδώ τι θέλει? Slide, jump. Παιδιά, όλο ένα και πιο κοντά στο 100 και από ό,τι φαίνεται κάπου στο 100 θα το αφήσουμε σήμερα, γιατί δεν μας δουλεύει για παραπάνω. Θέλει slide jump από αυτό, είναι easy, και από αυτό εδώ πάει στο mini maze. Από αυτό γενικά υπάρχει στα περισσότερα hobbies. Είμαστε στο 80 level. Το 100 θα το πάμε παιδιά σε αυτό το βίντεο, εγώ το ξέρω. Παιδιά, αυτά εδώ είναι τα μπαγκαρισμένα που άμα τα κουμπίσεις μπορεί να σου λαγκάρει όλο το παιχνίδι και μετά να μην μπορείς να παίξεις, γιατί εγώ τα έχω δει και σε άλλα hobbies αυτά και πιστέψτε με είναι full λαγκαρισμένα. Οκ ρε, αυτά πέφτουν και τη φάση. Τι κάνουμε εδώ? Έλα ρε φίλε, θέλει να πατήσεις στο one block challenge είναι αυτό. Εντάξει, το έκανα. Τι είναι αυτό? Γιατί όσο πάμε δυσκολεύει, αλλά δεν το χάνουμε έτσι απλά για κάποιο λόγο. Can you find the hidden button? Παιδιά, μου έχει φάει τη ζωή. Κρυφό κουμπί λέει. Πού μπορεί να έχει κρυφό κουμπί? Πώς έχει από κάτω ρε? Παιδιά, είναι πάρα πολύ hidden. Και πώς θα πάω πάνω Α, έτσι μπορώ. Παιδιά, αυτό το παιχνίδι εδώ πέρα θέλει οπωσδήποτε να μας φάει τη ζωή και δεν προλαβαίνω να πάω στα 100. Παιδιά, αυτό δεν μου αρέσει καθόλου που γίνεται. Δεν θα προλάβουμε να πάμε στα 100 και εγώ στεναχωρήσω πάρα πολύ. Να ξέρετε. Όχι παιδιά, το πάω speedrun. Το πάω speedrun μέχρι το stage 100. Παιδιά, δεν τα καταφέραμε, σας το λέω από τώρα. Πώς κατά το περνάω αυτό? Με slide. Όχι, παιδιά, δεν μπορώ, παιδιά. Θέλω να σου πω κάτι αυτή τη στιγμή. Θέλω να σου πω κάτι. Το hobby, παιδιά, είναι σαν να ξέρει τι κάνουμε εδώ πέρα. Γαμώτο σου ηλίθιο βλαμμένο hobby, γαμώτο. Κοιτάξτε εδώ, παιδιά. Το hobby δεν με αφήνει να το πάω stage 100, ρε. Παιδιά, το hobby δεν με αφήνει να πάω stage 100. Δεν με αφήνει να κάνω τη slide jump. Παιδιά, αυτό το hobby είναι χακαρισμένο. Δεν κάνω ούτε rage. Τι έκανε ρε μάγκες ο hacker μέσα? Περνάει μέσα από το wall. Τι κάνει μπρο? Κοίτα εδώ γαμό, το έχει τέτοιο εδώ ρε τόση ώρα. Και εγώ είμαι τυφλός και δεν το έχω δει. Θέλω να σπάσω πράγματα. Θέλω να σπάσω πράγματα. Κοιτάξτε εδώ. Κοιτάξτε εδώ παιδιά. Κοιτάξτε εδώ. Κοιτάξτε. Παιδιά, έχω νευλώσει πάρα πολύ. Εγώ δεν με νοιάζει. Μέσα σε ένα ολόκληρο λεπτό. Εγώ το πάω speedrun, δεν με νοιάζει τώρα καθόλου. Παιδιά, τι? Παιδιά, είναι χακαρισμένο αυτό το hobby. Έχω να σας πω αυτό μόνο. Και πρέπει να πάω εδώ πάνω. Και πρέπει να πάω εδώ πάνω, ρε. Παιδιά, έχω κάτι δευτερόλεπτα για να αποδείξω ότι δεν είμαι χεστρούλης. Εντάξει παιδιά, εντάξει ρε, εντάξει παιδιά, χάνω ολόκληρο challenge γιατί παίζω ένα hobby που είναι fake. Εντάξει παιδιά, παρετούμε, κοιτάξτε εδώ τι μας κάνει το hobby, κοιτάξτε εδώ τι μας κάνει το ηλίθιο το hobby. Είναι ρε, δεν ξέρω τι κάνω αυτό το βίντεο και δεν με αφήνει να πάω 100.